Τώρα να σας κάνω ένα πείραμα, φίλοι μου, πώς μπορούμε με τα μάτια και με τα χέρια από απόσταση να μετακινήσουμε το δίχτυ μιας πυξίδας. Αυτό το κάνει ο Γκέλερ, θα το έχετε δει σε πολλές εκπομπές, ας το κάνω και εγώ όμως να το δείτε πώς μπορεί να γίνει. Δείχνω τα χέρια μου ότι είναι καθαρά, δεν έχουν τίποτα, τα βλέπετε. Έτσι, λοιπόν, μόνο που το βλέπετε πώς μπορώ να τη μετακινήσω και πάλι και ξανά και ξανά και πάλι. Και τώρα θα κάνω ένα άλλο, βλέπετε τα χέρια μου πολύ μακριά, μια απότομη στα μάτια θα έλεγα, θα κόψω μάλλον την αυτοσυγκέντρωση απότομα με το χέρι μου, κάπως έτσι. Κοιτάξτε τι γίνεται. Είδατε φίλοι μου και φίλες ότι μπορούμε σιγά σιγά, να το ξαναδείξω πάλι, πώς μπορούμε λοιπόν να εστιάσουμε τα μάτια μας σε μία πυξίδα, να εστιάσουμε τα μάτια μας σε μία πυξίδα και από εκεί να μετακινήσουμε το δίχτυ. Το ξαναδείχνω πάλι, το ξαναδείχνω. Εδώ κοιτάξτε. Δεν χρειάζεται, νομίζω ότι θα το είδατε όλοι. Μόνο με τα χέρια, ακολουθεί τα χέρια μου και μετά κόβω την. Το είδατε πώς μπορεί να γίνει. Αυτό με την πυξίδα. Στη συνέχεια έχουμε να δείξουμε κι άλλα όμως.